Για περισσότερο από μισό αιώνα, το βιβλίο Guinness έχει ταυτίσει το όνομά του με κάθε είδους ρεκόρ. Ανθρώπινα επιτεύγματα και θαύματα της φύσης από όλο τον κόσμο καταγράφονται κάθε χρόνο, αφού προηγουμένως διαπιστωθεί η γνησιότητά τους. Δύσκολη η επιλογή, αλλά ψάξαμε και βρήκαμε τα top 20 καλύτερα ρεκόρ Guinness που έχουν καταγραφεί. Πάμε να τα δούμε. Η πιο κοντή γυναίκα που ζει είναι η Τζιότι Άματς, γεννημένη στην Ινδία στις 16 Δεκεμβρίου 1993, η οποία είχε διαστάσεις 62,8 cm. Η Τζιότι Άματς μετρήθηκε στο νοσοκομείο στο Ναγκμπούρ της Ινδίας στα 18 γενέθλιά της, καθιστώντας την επιλέξιμη να αναλάβει αυτό το ρεκόρ από την Μπρίτζετ Τζόρνταν. Η Τζιότι Άματς είχε προηγουμένως τον τίτλο για την κοντύτερη έφηβη. Ο ψηλότερος άντρας αναμφισβήτητα είναι ο Ρόμπερτ Πέρσινγκ Γουότλοου. Γεννημένος στις 22 Φεβρουαρίου 1918 στις Ηνωμένες Πολιτείες, ο οποίος όταν μετρήθηκε τελευταία φορά στις 27 Ιουνίου 1940 βρέθηκε να είναι 2 μέτρα και 72 εκατοστά. Ο Ρόμπερτ πέθανε στις 15 Ιουλίου 1940 σε ένα ξενοδοχείο του Μίσιγκαν ως αποτέλεσμα μιας σηπτικής κυψέλης στο δεξιό του αστράγαλο που προκλήθηκε από ένα στήριγμα το οποίο είχε τοποθετηθεί λάθος μόλις μία εβδομάδα νωρίτερα. Η μεγαλύτερη μύτη σε ζωντανό άτομο έχει μέγεθος 8 εκατοστά και 8 χιλιοστά. Ανήκει στον Μεχμέτ Όζιρεκ από την Τουρκία. Μετρήθηκε στο σετ του Low Saudi Record στη Ρώμη της Ιταλίας στις 18 Μαρτίου 2010. Ο Δίας ήταν ένας μεγάλος Δανός που χαρακτηρίστηκε ως ο ψηλότερος σκύλος στον κόσμο που καταγράφηκε ποτέ στην ιστορία του Guinness. Είχε ύψος 111,8 εκατοστά από το πόδι έως το ακρόμιο, ενώ φέρεται να είχε το ίδιο μέγεθος με ένα μέσο όρο γάιδαρο. Όταν στεκόταν στα πίσω του πόδια, ο Δίας έφτανε τα 193 εκατοστά, περνώντας το ύψος τους ιδιοκτήτες του. Κέρδισε τον τίτλο του ψηλότερου σκύλου στον κόσμο που έχει καταγραφεί στην ιστορία το Σεπτέμβριο του 2012. Όταν μετρήθηκε το 2012, ζύγιζε 70,3 κιλά και έτρωγε περίπου 12 φλιτζάνια φαγητό κάθε μέρα. Ο Δίας άφησε την τελευταία του πνοή στο Μίσιγκαν τον Οκτώβριο του 2014 σε ηλικία 5 ετών από φυσικά αίτια. Τα μακρύτερα νύχια ανήκαν στη Λι Ρέντμοντ από τις Ηνωμένες Πολιτείες, η οποία άρχισε να τα μεγαλώνει το 1979 και να τα περιποιείται για να φτάσει σε συνολικό μήκος 8 μέτρα και 65 εκατοστά. Η Λι Ρέντμοντ μετρήθηκε στη Μαδρίτη της Ισπανίας στις 23 Φεβρουαρίου του 2008. Έχασε τα νύχια της σε αυτοκινητιστικό ατύχημα στις αρχές του 2009. Η μεγαλύτερη πλήρως πιστοποιημένη ηλικία στην οποία έχει φτάσει ποτέ άνθρωπος είναι 122 χρόνια και 164 ημέρες. Πρόκειται για τη Ζανέτ Λουίς Κάλμετ από τη Γαλλία. Η Ζανέτ πέθανε σε ένα γυροκομείο της Νότιας Γαλλίας στις 4 Αυγούστου 1997. Ήταν σε θέση να περπατήσει μόνη της μέχρι και ένα μήνα πριν από τα 115 γενέθλιά της
όταν έπεσε και έσπασε το μυρό της. Στη συνέχεια χρειαζόταν μία αναπηρική καρέκλα για να μετακινηθεί. Έζησε μόνη της μέχρι την ηλικία των 110 ετών, όταν έπρεπε να μετακομίσει σε γυροκομείο. Πέθανε ο σύζυγός της, δηλητηριασμένος από μερικά χαλασμένα κεράσια ηλικίας 73 ετών, η κόρη της που πέθανε από πνευμονία το 1934 και ακόμη και ο εγγονός της, ο οποίος πέθανε σε αυτοκινητιστικό ατύχημα το 1963. Εκείνη όμως έζησε. Το μακρύτερο μουστάκι έχει μέγεθος 4 μέτρα και 29 εκατοστά και ανήκει στο Ram Singh Chauhan από την Ινδία. Μετρήθηκε στο σετ της Ιταλικής τηλεόρασης Low Saudi Record στη Ρώμη της Ιταλίας στις 4 Μαρτίου 2010. Το ρεκόρ για τη μεγαλύτερη πίτσα στον κόσμο είναι πλέον γεγονός, καθώς μία ομάδα 5 Ιταλών σεφ κατάφερε να παρασκευάσει μία πίτσα διαμέτρου 40 μέτρων. Η μεγαλύτερη πίτσα που έλαβε την ονομασία Οκτάβια προς τιμήν του πρώτου Ρωμαίου αυτοκράτορα Οκταβιανού Αύγουστου περιείχε 10.000 κιλά σάλτσα ντομάτας και 8.800 κιλά μοτσαρέλα, ενώ η ζύμη της δεν περιείχε γλουτένι. Ο επικεφαλής σεφ Ντοβί Λιονάρντι αισθάνεται υπερήφανος για τη δημιουργία του, η οποία χρειάστηκε περίπου 48 ώρες για να ψηθεί, αλλά και για το γεγονός ότι κατάφερε να σπάσει το προηγούμενο ρεκόρ που κατήχε η Νότια Αφρική. Αν και δεν υπάρχει κουτί που θα χωρέσει στο εσωτερικό της την εν λόγω πίτσα, αυτό μάλλον δεν είναι αναγκαίο, αφού κόπηκε σε κομμάτια και μοιράστηκε στους θεατές της εκδήλωσης. Η Νάντια Σούλεμαν από τις Ηνωμένες Πολιτείες κέρδισε πρωτοσέλιδα σε όλο τον κόσμο στις 26 Ιανουαρίου του 2009, όταν γέννησε 6 αγόρια και 2 κορίτσια στο ιατρικό κέντρο στην Καλιφόρνια των Ηνωμένων Πολιτειών. Γεννήθηκαν 9 εβδομάδες νωρίτερα με καισαρική. Ο Γιάγκοπ Κίπλιμο από την Ουγκάντα κατέλαβε την πρώτη θέση στον ημιμαραθώνιο της Λισαβόνας στις 21 Νοεμβρίου 2021. Πήρε επίσης 1 δευτερόλεπτο από το χρόνο του παγκόσμιου ρεκόρ. Ο 29χρονος Κίπλιμο έτρεξε τον ταχύτερο ημιμαραθώνιο ανδρών όλων των εποχών, ολοκληρώνοντας τα 13,1 μίλια, που είναι 21 χιλιόμετρα, σε μόλις 57 λεπτά και 31 δευτερόλεπτα. Ο σημερινός παγκόσμιος πρωταθλητής ημιμαραθωνίου άρχισε να απομακρύνεται από την ομάδα μετά από μόλις 3 χιλιόμετρα, ολοκληρώνοντας τα πρώτα 5 χιλιόμετρα σε 13 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα. Αν είσαι μία από τους φανς των τατούς ή θέλεις να κάνεις ένα απλό τατουάζ για αλλαγή, αυτή η είδηση σίγουρα θα σε ενδιαφέρει. Ο λόγος για μία γυναίκα που αποφάσισε να κάνει το τατουάζ τέχνη και να καλύψει όλο της το κορμί με αγαπημένες της παραστάσεις. Η Αμερικανίδα Τζούλια Κρούς, που έρχεται από την Καλιφόρνια, είναι η γυναίκα με τα περισσότερα τατουάζ στον κόσμο και μπήκε στο βιβλίο των παγκοσμίων ρεκόρ Guinness. Η εικονογραφημένη γυναίκα, όπως την ονομάζουν, φαίνεται να έχει περισσότερα τατουάζ και από τον Μάικλ Σκόφιλντ που είχαμε δει στο Prison Break 1. Για την ακρίβεια, η Κρούς έχει καλύψει το 95% του σώματός της με τατουάζ. Γνωρίστε τον κύριο Στρέτς ή αλλιώς Γκάρι Τέρνερ, που έχει το πιο ελαστικό και χαλαρό δέρμα στον κόσμο, εξαιτίας μιας σπάνιας γενετικής διαταραχής
που ονομάζεται Les Danlos και η οποία έχει αποδυναμώσει εντελώς την επιδερμίδα του. Το δέρμα του 41χρονου είναι πολλαπλών χρήσεων, όπως λέει ο ίδιος χαριτολογώντας, είτε θέλει κάποιος να χρησιμοποιήσει την κοιλιά του σαν τραπέζι ή το μπράτσο του ως ράφι. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Στις περισσότερες περιπτώσεις η εν λόγω διαταραχή αποδυναμώνει τις αρθρώσεις των ανθρώπων και τα αιμοφόρα αγκία και επηρεάζει περίπου 1 στα 10.000 άτομα, ενώ η περίπτωση του κυρίου Τέρνερ είναι πολύ σπάνια. Τα δικά σας δερματικά κύτταρα κάτω από ένα μικροσκόπιο είναι ωραία και στρογγυλά και ταιριάζουν μεταξύ τους σε πολλά σημεία. Τα δικά μου όμως είναι ακανόνιστα και δεν ταιριάζουν μεταξύ τους με τίποτα. Επιπλέον το δέρμα μου είναι 2 φορές πιο ελαστικό από ό,τι το κανονικό, λέει ο Γκάρι και συμπληρώνει. Στην πραγματικότητα είμαι σαν ένα κακοϊφασμένο καλάθι και το ανακάλυψα αυτό από την ηλικία των 5 ετών, όταν οι φίλοι μου τραβούσαν το δέρμα και γελούσαν. Τότε κατάλαβα ότι είχα κάτι παράξενο. Η μεγαλύτερη απόσταση ανθρώπου που τον σέρνει άλογο είναι 472 μέτρα και 8 εκατοστά. Στο εν λόγω ρεκόρ Guinness φλόγες είχαν τυλίξει την πλάτη του αγωνιζομένου. Αυτή είναι η Μόση Μο Ρίκερτ, ένα σκύλος Αγίου Μπερνάρδου από την Νότια Ντακότα. Κατέχει το παγκόσμιο ρεκόρ Guinness καθώς έχει τη μακρύτερη σκυλίσια γλώσσα στον πλανήτη. Σύμφωνα με το βιβλίο Guinness, η γλώσσα της Μόση Μο Ρίκερτ έχει μήκος 18 εκατοστά και 58 χιλιοστά. Η ιδιοκτήτριά της είπε ότι όταν βγαίνουν μαζί, συχνά τους σταματούν στο δρόμο για να φωτογραφηθούν μαζί της. Η μεγαλύτερη σοκολάτα στον κόσμο ανήκει στην εταιρεία World's Finest Chocolate και ζυγίζει σχεδόν 5,5 τόνους και είναι η μεγαλύτερη σοκολάτα του κόσμου. Η γλυκιά δημιουργία που έσπασε το ρεκόρ Guinness έγινε σύμφωνα με τον διευθύνων σύμβολο της εταιρείας Eddie Opler με σκοπό την ενημέρωση των πολιτών για τη σωστή διατροφή τους με σλόγγαν Think Big, Eat Smart, ενώ σχεδιάζει περιοδεία σε σχολεία ολόκληρης της Αμερικής. Η σοκολάτα έχει ύψος περίπου 1 μέτρο και μήκος 6,5 μέτρα, ενώ για την παρασκευή της χρησιμοποιήθηκαν 907 κιλά γάλα, 2.494 κιλά ζάχαρη, 544 κιλά αμύγδαλα, 771 κιλά βούτυρο και 635 κιλά υγρής σοκολάτας. Είναι ανατριχιαστικό αλλά πραγματικό. Το φίδι αυτό ζυγίζει 100 κιλά και έχει μήκος 7 μέτρα και 3 εκατοστά. Το φθινόπωρο του 2020 το lockdown βρήκε τον Βρετανό καλλιτέχνη Σάχα Τζάφρι στο Ντουμπάι. Κλεισμένος στο ξενοδοχείο Ατλαντικ, πέρασε 8 μήνες δημιουργώντας έναν πίνακα που κατέκτησε το ρεκόρ Guinness του μεγαλύτερου στον κόσμο. Ο πίνακας πουλήθηκε σε δημοπρασία αντί $62 εκατομμυρίων. Ο πίνακας καλύπτει επιφάνεια 1595,76 τετραγωνικά μέτρα, δηλαδή ίση με 6 γήπεδα του τένις, 4 γήπεδα του μπάσκετ ή 2 γήπεδα του ποδοσφαίρου. Με 554 κιλά τηγανιτής πατάτας νάξου, η παραγωγή αλλά και το πλήθος του κόσμου που είχε σειρεύσει στο 8ο φεστιβάλ πατάτας νάξου πανηγύρισαν την κατάρρευση του ρεκόρ Guinness το βράδυ του Σαββάτου στις 15 Ιουλίου
2017. Το γεγονός κατέγραψαν τηλεοπτικά και ειδησιογραφικά δίκτυα από την Ελλάδα, την Ευρώπη, την Αμερική και την Κίνα. Από τις 20 Σεπτεμβρίου του 2014 μέχρι σήμερα το ρεκόρ κατήχε με 457,95 κιλά η εταιρεία Twin Oaks Farms στις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι τηγανισμένες πατάτες ζυγίζονταν σταδιακά σε ηλεκτρονική ζυγαριά μέχρι να φτάσει το βάρος τους στο επιθυμητό βάρος των 554 κιλών για την κατάρρευση του ρεκόρ Guinness, οπότε και σερβιρίστηκαν στη συνέχεια στον κόσμο για φαγητό. Ο πιο εντυπωσιακός, εύγεστος και ο πιο μεγάλος ντάκος που έχει φτιαχτεί ποτέ στον κόσμο φτιάχτηκε στα Χανιά της Κρήτης. Το παξιμάδι σε σχήμα του νησιού με διαστάσεις 1,80 επί 8 μέτρα κατασκεύασαν με περισσή μαεστρία και αγάπη τα μέλη του πολιτιστικού συλλόγου το Ρόδο. Η παρασκευή του γιγάντιου ντάκου διήρκησε συνολικά 4 ημέρες και χωρίστηκε σε 4 κομμάτια, όσες είναι και οι περιφερειακές ενότητες του νησιού, ενώ κάθε κομμάτι έχει διάσταση 1,80 επί 2 μέτρα. Για την παρασκευή του παξιμαδιού γίγα χρησιμοποιήθηκε αλεύρι ολικής αλέσεως, κρυθάρι, προζύμι, ελαιόλαδο και αλάτι, ενώ μόνο το ζυμάρι ζύγιζε 160 κιλά. Στην ιστορία πέρασαν χιλιάδες πολίτες της Ονδούρας θέτοντας ένα νέο παγκόσμιο ρεκόρ για το μεγαλύτερο ανθρώπινο χριστουγεννιάτικο δέντρο. Εκ μέρους του βιβλίου Guinness, με μεγάλη μου χαρά θα ήθελα να ανακοινώσω σήμερα πως οι άνθρωποι της Ονδούρας με 2.945 άτομα έσπασαν το ρεκόρ για το μεγαλύτερο ανθρώπινο χριστουγεννιάτικο δέντρο, δήλωσε ο εκπρόσωπος της εταιρείας Κάρλος Μαρτίνεζ. Ο προηγούμενος κάτοχος του ρεκόρ ήταν η Ταϊλάνδη, που το 2013 έσπασε το ρεκόρ με 852 παιδιά ντυμένα κατάλληλα για να σχηματίσουν το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Φτάσαμε στο τέλος και αυτού του βίντεο. Παρακολουθήσατε τα 20 καλύτερα ρεκόρ Guinness κατά τη γνώμη μας που έχουν καταγραφεί στον κόσμο. Υπάρχουν χιλιάδες ακόμη τέτοιες καταγραφές, όμως είναι αδύνατο να χωρέσουν σε ένα βίντεο. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Γεια και χαρά σας!